Τελευταίο τσιγάρο. Κρίμα. Πάμε μου βγάλεις ένα κινητό έτσι να διαλέξουμε τίποτα. Να σου καλά έτσι. Τι να πάρω. Θα πάμε να φτιάξεις λίγο. Να μου βάλεις μια γκόμενη. Αυτό ρε μαλάκα. Πάρτο, πάρτο. Γκόμενα σου πάρε μαλάκα, όχι πίθηκο. Τελείω γάτι. Τώρα μάλιστα, γιατί να μας έφερες. Άντε, γεια σου. Τώρα μόνοι μας.